Δεκάρια. Garage episode. Στην Ουκρανία, ο λόγος που έγινε αυτό το ταξιδιωτικό είναι πάρα πολύ απλός. Ήταν παιδικό αποθυμένο. Φαντάζομαι όσοι από εδώ πέρα είστε άνω των, να μην πω κάτι κακό, των 47, θα βιώσατε το 1986 κάποιες στιγμές οι οποίες θα σας έμειναν ανεξίτηλες στη μνήμη. 28 Ιανουαρίου, αν θυμάμαι καλά, σε ζωντανή μετάδοση, ένα 12χρονο παιδί έβλεπε το Challenger να διαλύεται, παίρνοντας στο θάνατο 7 αστροναύτες. Οι περισσότεροι φαντάζομαι από εμάς θέλαμε να γίνουμε αστροναύτες, άσχετο αυτό, αλλά τα όνειρά μας κοπήκαν όταν είδαμε αυτό το πράγμα. 2 μήνες μετά, 26 Απριλίου του 1986, μια κακή διαχείριση ενός πειράματος στον αντιδραστήρα 4 του Τσερνόμπιλ έφερε μια πυρηνική καταστροφή που όμοιά της δεν είχε ζήσει η ανθρωπότητα, με μακροχρόνιες επιπτώσεις, και εγώ το θυμάμαι σαν μικρό παιδί, γιατί έλεγε η μάνα μου πήγαινε με τον μπαμπά να φέρεις γάλα, γιατί δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Και αυτό το μάθαμε πόσο, 3 μέρες μετά νομίζω ήτανε. Οπότε τη βγάζαμε με κονσέρβες, μακαρόνια, ρύζια. Τότε όσοι έχετε λοιπόν μια ηλικία άνω των 45 θα τα θυμάστε αυτά. Και είναι κάτι που μου είχε μείνει στο μυαλό. Αστροναύτης δεν έγινα, αλλά τουλάχιστον στο Τσερνόμπιλ πήγα. Το είχα άχτη αυτό το πράγμα. Οπότε, παρέα με τον κουμπάρο, θα σας παρουσιάσουμε το ταξιδιωτικό μας. Ράνια μου, πάντα το είναι επόμενη. Δεν ξεκινάμε καλά, όπως καταλαβαίνετε. Είναι σαφές ότι εγώ δεν είμαι της πρώτης διαφάνειας. Είσαι της τελευταίας. Έτσι, βλέπετε εδώ μία BMW, ας πούμε. Είναι μεγάλο. Είναι Big Japan. Έλλειμμα αυτό. Οπότε να το θέσουμε επί της αρχής. Και βέβαια, πολύ σωστά το είπε ο Δημήτρης για το Τσερνόμπιλ και όλα αυτά. Εγώ δεν πήγα βέβαια στο Τσερνόμπιλ. Δεν ήθελα να φτάσω στο τελευταίο άκρο που πήγε ο Δημήτρης. Έμεινα στο Κίεβο τις μέρες που γύρναγε, θα τα πούμε και εκεί. Αλλά ο δικός μου κινητήριος μοχλός για το ταξίδι ήταν η περιφερειακή στον Εύξηνο Πόντο, στη Μαύρη Θάλασσα, ελληνική περιοχή, όπως θα δούμε παρακάτω, των πόλεων που θα δούμε παρακάτω. Αυτό έμενα με ενδιαφέρει πιο πολύ και βεβαίως συνεχίζουμε. Πάτε σε αγάπη με το επόμενο. Λοιπόν, εδώ θα δείτε ένα χάρτη, ο Θεός να το κάνει. Ταλαιπωρήθηκα λίγο με το AI, δεν σας κρύβω. Εν πάση περιπτώσει, ξεκινήσαμε από την Αθήνα, ανεβήκαμε από Κομοτηνή, περάσαμε Βουλγαρία, πήραμε βορειοανατολική διαδρομή για την Κωνσταντζα, περνώντας από Βάρνα και Μεσημβρία, φτάσαμε Οδυσσό και από εκεί στο Κίεβο. Εκεί άφησα το Γιάννη, συνέχισα εγώ για το Τσερνόμπιλ και επιστρέψαμε με τον ίδιο σχετικά τρόπο. Δεν το έχω βάλει στο χάρτη, περάσαμε Μολδαβία, Ρουμανία και κάτω πάλι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Φανταστείτε λοιπόν ότι είστε τώρα στο δρόμο με τη μοτοσυκλέτα σας. Έχει περίπου 42 βαθμούς. Ρανιά, πάτε το επόμενο, please. Είμαστε Βουλγαρία λοιπόν, 42 βαθμούς. Κορντούρες, έχουμε λιώσει. Τι μήνας είναι, Αύγουστος. Τότε παίρνουμε άδεια, κατάλαβες. Λοιπόν, και εκεί πως οδηγάμε έναν ωραίο φιδίσιο δρόμο με... Συνέχισε. Φοβάμαι. Είναι πολύ ευχαριστημένο. Δεν σε πιάνει. Η γυναίκα σου το φτιάξει. Αυτή δεν ξέρω. Εγώ ξέρω. Λοιπόν, εκεί που οδηγάμε έναν ωραίο φιδίσιο δρόμο, καταλήγουμε σε έναν αρχαιολογικό χώρο, το Περπερικόν, έτσι λέγεται. Είναι στα βουνά της Ροδόπης. Είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός χώρος και θεωρείται το μεγαλύτερο μεγαλειθικό μνημείο των Βαλκανίων. Τι ρε? Η ζωή εκεί λένε ότι ξεκίνησε το 5000 π.Χ. Αργότερα έγινε θρακικό μαντίο αφιερωμένο στον Διόνυσο και μάλιστα εικάζεται ότι και ο ίδιος ο Μέγας Αλέξανδρος πέρασε από εκεί για να πάρει μια γνώμη. Πάτε την επόμενη. Αυτή είναι η θέα από τον αρχαιολογικό χώρο. Το χωριό είναι κάτω. Όπως βλέπετε είναι ερείπια, αλλά όσο περπατάτε εκεί μέσα, αν σκεφτείτε το τι κτίσματα υπήρχαν και το πόσες γενναίες φυλών πέρασαν, δηλαδή Θράκες, Ρωμαίοι, Έλληνες, Οθωμανοί, έχει γίνει ένα συνοθήλευμα πολιτισμών αυτό το μέρος. Εν πάση περιπτώσει, το αρνητικό της ιστορίας ήταν η ζέστη. Άμα είναι επισκεπτή αρχαιολογικό χώρο κατά καλό καιρό, φροντίστε να είστε κοντά για να αφήσετε κάπου τις κορντούρες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, διότι είναι ανηφορικό. Ήταν δύσκολο, παιδιά, δύσκολο. Βελάξαμε. Λοιπόν, φεύγοντας από το Περπερικόν, πήραμε βόρεια πορεία για το Χάσκοβο. Γιάννη, όπου νομίζεις πρέπει να διακόψεις, μην το κάνεις. Εννοείται.
Φύγαμε για το Χάσκοβο λοιπόν. Είναι μια σχετικά μεσαίου ελληνικούς πόλη 75.000 κατοίκων. Όπως βλέπετε έχει πάρα πολλά σοβιετικού στυλ οικίματα. Όμως η ιστορία της πραγματικά χάνεται στους αιώνες. Έχει ρωμαϊκά λουτρά, έχει οθωμανικά λουτρά, έχει των ελληνιστικών χρόνων σημεία. Αλλά αυτό που μας προσκύνησε το ενδιαφέρον ήταν αυτό εδώ πέρα, το άγαλμα της Παναγίας Θεοτόκου. Θεωρείται το υψηλότερο άγαλμα της Παναγίας στον κόσμο, έχει μπει και στα ρεκόρ Guinness, έχει ύψος 32 μέτρα και είναι πραγματικά σαν να επιβλέπει την πόλη και να την προστατεύει. Τουλάχιστον έτσι και εμείς νιώσαμε όταν κάτσαμε κάτω από το άγαλμα της Παναγίας. Από το Χάσκοβο πήραμε το δρόμο για την ελληνική Μεσημβρία. Το όνομα αυτό δεν υπάρχει πλέον, το Μεσημβρία. Επόμενη Ρανιά. Πάλι μια πανοραμική φωτογραφία του Χάσκοβου. Όμορφη πόλη, δεν ήταν άσχημη. Γενικά η Βουλγαρία είναι λίγο παρεξηγημένος προορισμός, να ξέρετε, αλλά έχει πάρα πολλά όμορφα μέρη για να επισκεφθείς. Λοιπόν, Ασπέτα. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν τώρα στο δρόμο. Έχουμε κόψει ανατολικά τη διαδρομή μας από το Χάσκοβο για να πάμε προς τη Βάρνα και να συνεχίσουμε βόρεια. Λοιπόν, εδώ το πρώτο πράγμα που αντικρίζει ο επισκέπτης ή ο ταξιδευτής αν θέλετε, είναι η άβρα της θάλασσας. Όταν έχει και 40 βαθμούς, μόνο που τη βλέπεις, δροσίζεσαι λίγο τροποντινά. Η Βάρνα είναι ένα από τα μεγαλύτερα εμπορικά λιμάνια της Μαύρης Θάλασσας, με μακραίωνη ιστορία. Εδώ βλέπετε την είσοδο προς τη λίμνη της Βάρνας. Γενικά υπάρχουν πλοία, περιμένουν να μπουν, να κάνουν, υπάρχει μια κινητικότητα, είναι ένα τεράστιο λιμάνι. Και από εδώ περάσαμε ουσιαστικά απλά για να πάμε προς την Μεσημβρία. Όμως έχει πάρα πολλή ιστορία και εδώ. Έχει ρωμαϊκά λουτρά, έχει, αν θυμάμαι καλά, το μεγαλύτερο θησαυρό των Βαλκανίων στο μουσείο της. Έχει πάρα πολύ όμορφα νεοκλασικά κτίρια, όπως θα δείτε. Είναι γενικά μια πολύ όμορφη πόλη, πολύ λιμάνι, με ό,τι σημαίνει αυτό, δηλαδή ζωή. Και σταματήσαμε σε αυτή την εκκλησία, όπου είπαμε να ανάψουμε ένα κεράκι. Είναι η κοίμηση της Θεοτόκου. Σταματήσαμε γιατί είναι η πρώτη εκκλησία στην Βουλγαρία που χτίστηκε μετά την Οθωμανική Αυτοκρατορία και η τρίτη μεγαλύτερη της χώρας. Δεν ξέρω αν έχετε πάει στη Σόφια να δείτε του Νιεύσκη την εκκλησία. Μιλάμε για ένα τιτάνιο κτίσμα. Αυτή λοιπόν είναι η τρίτη μεγαλύτερη. Όπως θα δείτε έχει υπέροχο διάκοσμο. Είναι του 1860 κτίσμα. Ανάψαμε το κεράκι μας. Πήραμε την ευλογία της Παναγίας και συνεχίσαμε τη βόλτα μας. Ουσιαστικά όλη η βορειοδυτική πλευρά του ευξήνου πόντου της Μαύρης Θάλασσας είχε ελληνικές αποικίες, έτσι, αυτό είναι γνωστό. Και μία από αυτές είναι και η Μεσημβρία. Το σημερινό Νεσεμπάρ, αν έχετε ακούσει. Πρόκειται για το πιο τουριστικό προορισμό μετά τον Μπάνσκο της Βουλγαρίας. Πραγματικά είναι μια πόλη που νομίζεις ότι αιωρείται μέσα στη θάλασσα. Είναι μια μικρή Χερσόνησος, γεμάτη βυζαντινά μνημεία και οθωμανικά κτίσματα. Προχωρώ στην επόμενη. Όπως θα δείτε έχει πάρα πολλές εκκλησίες, είναι πολύ περιποιημένος ο τόπος. Ουσιαστικά είναι ένα ζωντανό μουσείο. Υπάρχει η εκκλησία της Αγίας Σοφίας, του Παντοκράτορα, υπάρχουν ξύλινα παλιά οθωμανικά σπίτια που και εδώ στην Κρήτη νομίζω ότι υπάρχουν ίδια πράγματα. Ειδικά στο Ρέθινο που πήγαμε χθες, είδαμε αρκετά. Έχει φυλακόστατα, βλέπετε έχει φυλακόστατα δωρομάκια για να περπατήσετε, δεν μπαίνουν οχήματα μέσα. Είναι κάτι σαν τη δική μας, ας το πούμε, μονεμβάσια, σαν το Μιστρά, απλά είναι κατοικήσιμη, μένει κόσμος μέσα. Στο Νεσέμπαρ κάτσαμε περίπου 2-3 ώρες, είχε πάρα πολύ κόσμο, πάρα πολύ ζέστη και φάγαμε ουσιαστικά το μεσημέρι μας εκεί για να αποθανατήσουμε στιγμές όμορφες, Ασπέτα εδώ, για να συνεχίσουμε προς την Χερσόνησο της Καλλιάκρα, το αγαπημένο μέρος του κουμπάρου. Μου το έλεγε από την αρχή του ταξιδίου, θα πάμε στην Καλλιάκρα. Καλή άκρη σημαίνει αυτό, ελληνιστικό το όνομα. Και σταματήσαμε, η πρώτη στάση έγινε στο μόνιμο κάστρο της Καλλιάκρα. Φαντάζομαι θα μας μιλήσει γενικά για την Καλλιάκρα. Εγώ το μόνο που θέλω να πω, παιδιά, είναι ότι εδώ πέρα το σημείο και αυτό κατοικείται από το 4.000 π.Χ. Υπήρχαν θραγικά ιερά και ουσιαστικά μετά το Μεσαίωνα φτιάχτηκε αυτό το κάστρο, το μόνιμο κάστρο, και όταν το 17ο αιώνα μπήκαν οι Τούρκοι, υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι πήγανε να βιάσουν 40 παρθένες.
ο μύθος των 40 Παρθενών λοιπόν είναι το ζάλογο της Βουλγαρίας αυτό. Με το που ξεκίνησαν οι Τούρκοι λοιπόν να τις κυνηγάνε για να κάνουν τη δουλειά τους, οι κοπέλες πιάστηκαν χέρι-χέρι και βούτυξαν στα νερά της Μαύρης Θάλασσας από ύψος 70 μέτρων. Αν δεις την επόμενη φωτογραφία, Ράνια μου, βλέπετε πως είναι. Είναι ριφ, είναι πάρα πολύ όμορφα. Γιάννη. Ναι, είναι εντυπωσιακό το σημείο. Ήταν η δεύτερη φορά που έβλεπα εγώ το ακροτήρι της Καλιάκρα με τον Δημήτρη. Είχα πάει την προηγούμενη χρονιά και το είχα πρωτοδεί. Μου είχε κάνει τεράστια εντύπωση. Αν το δείτε λίγο στο χάρτη, έχει ενδιαφέρον. Όταν κοιτάζεις, ας πούμε, τον εύξηνο πόντο και προσπαθείς να καταλάβεις ακριβώς που είναι πολύ δύσκολο να το δεις. Παρότι είναι ένα νύχι που μπαίνει μέσα στον εύξηνο πόντο, πρέπει να ζουμάρεις για να δεις. Μόλις ζουμάρεις λοιπόν στο Google Maps και δεις ακριβώς πώς είναι εντυπωσιακό. Και ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι να πας να το επισκεφθείς. Γιατί αφήνεις τη μηχανή απ' έξω, αρχίζεις και περπατάς σε όλο τον νύχι μέσα μέχρι τέρμα. Και έχει και εκκλησία μέσα και διάφορα αγάλματα. Εστιατόριο. Εστιατόριο καταπληκτικό. Είναι ένας πολύ ωραίος χώρος. Ναι, κάνει εκδηλώσεις εντυπωσιακές. Ένας φίλος και συνάδελφος, ο οποίος δουλεύει στην Βουλγαρία, δεν το ήξερε και μου λέει πριν από κάνα 2 χρόνια, έχω αποφασίσει, μου λέει, να πάω να παντρευτώ και δεν ξέρω, μου λέει, πού να πάω για να κάνω το γλέντι του γάμου. Του λέω στην Καλιάκρα θα πας, δεν υπάρχει περίπτωση. Και πήγε, παιδιά, ήταν πραγματικά εντυπωσιακό. Είναι ένα υπόσκαφο εστιατόριο μέσα στον νύχι εκεί και ουσιαστικά από κάτω βλέπεις τη θάλασσα και το απέραντο γαλάζιο που δεν είναι γαλάζιο. Ή αυτό το υπέροχο ηλιοβασίλεμα που βλέπετε. Είναι καταπληκτικό, είναι must προορισμός και αξίζει τον κόπο να πάει κάποιος, που δεν του δείχνει όμως η διαδρομή προς τα εκεί τι θα συναντήσει. Είναι ένα flat πράγμα πηγαίνοντας προς τα εκεί, γεμάτο με ηλιοτρόπια. Τα ηλιοτρόπια θα τα δούμε και παρακάτω πάρα πολύ σε όλη τη διαδρομή μας. Τα βλέπαμε πολύ συχνά. Και βέβαια με τεράστια αιωλικά πάρκα. Ηλιοτρόπια, αιωλικά πάρκα. Αυτά τα δύο τα βλέπεις συνέχεια. Αιωλικά πάρκα για χιλιόμετρα τώρα, έτσι. Ναι. Δεν είναι σε βουνά και δεν έχουν βουνά προφανώς εκεί. Αλλά όλα τα χωράφια μέσα έχουν και αιωλικό πάρκο. Δηλαδή εκμεταλλεύονται και τη γη και τον αέρα. Όμως στη Ρουμανία είναι ένα ακόμα μεγάλο λιμάνι, το λιμάνι της Κωνσταντζα, το οποίο συνδέεται από την αρχαιότητα με την ναυτιλία. Γύρνα λίγο πίσω, Ράνια μου. Λοιπόν, το πρώτο αξιοθέατο που αντικρίζει και ουσιαστικά είναι σήμα κατατεθέν της πόλης είναι ο φάρος, ο οποίος φάρος αναστηλώθηκε το 1860 και αφιερώθηκε στους Γενοβέζους εμπόρους του 13ου αιώνα. Το κτίσμα πρέπει να είναι πιο παλιό, δεν βρήκα πληροφορία να σας πω την αλήθεια. Βρίσκεται σε πολύ όμορφο σημείο στον πεζόδρομο της παράλιας ζώνης. Δεν λειτουργεί προφανώς σαν φάρος, είναι μόνο σαν μνημείο. Και από εκεί συνεχίσαμε την παράλια διαδρομή μας. Μισό λεπτάκι πριν φύγουμε στην παράλια διαδρομή μας. Εδώ θα ακούσετε πολλές φορές Κωνσταντζα, Κωνστάντια, Κωνστάντα. Τυπικά Κωνσταντζα, με ζήτα, δηλαδή τα ζήτα, είναι η όλη περιοχή. Η πόλη ήθιστε να λέγεται Κωνστάντα ή Κωνστάντια και έχει πάρει το όνομα από την ετεροθαλή αδερφή του Μεγάλου Κωνσταντίνου, του αυτοκράτορα του Βυζαντίου. Οπότε εκεί μπορείτε να δείτε διάφορα τέτοια πράγματα. Έχει μέχρι το 1930, αυτό είναι το δεύτερο πιν στις 3 χώρες ελληνιστικού ενδιαφέροντος που ανέφερα πιο πριν, Βάρνα, τώρα Κωνστάντια ή Κωνσταντζα ή όπως θέλουμε να την πούμε. Μέχρι το 1930, για να έχετε μία αίσθηση δηλαδή, του ελληνικού στοιχείου, τα λέω αυτά, το ελληνικό στοιχείο ήταν το δεύτερο σε πληθυσμό μέχρι το 1930 περίπου, ξεκινώντας από 15 έως και 30% του πληθυσμού της περιοχής. Τώρα πλέον, για να έχετε μια αίσθηση του πώς ακριβώς αυτό έχει εξελιχθεί, μιλάμε για γύρω στο 0,1% το ελληνικό στοιχείο εκεί. Άρα, με τα χρόνια, το ελληνικό στοιχείο φθήνει. Παρ' όλα αυτά, είναι οι αναφορές όταν την περπατήσεις, και τη Βάρνα αλλά και την Κωνστάντα, είναι πάρα πολύ εμφανείς. Βέβαια, θα δείτε εκκλησίες βυζαντινές μέσα, αρχιτεκτονική ελληνική, έχουν αφήσει το στίγμα τους εκεί οι προγονείς μας. Στον πεζόδρομο υπάρχει, γύρνα λίγο πίσω, Ράνια μου, υπάρχει αυτό εδώ το κτίριο. Μας έκανε τρομερή εντύπωση γιατί την περίοδο που πήγαμε εμείς το 19 το ανακαινίζανε. Πρόκειται για το καζίνο της Κωνστάντα. Είναι ένα Art Nouveau κτίριο, το οποίο από ό,τι διάβασα τώρα το έχουν
ανακαινήσει και γίνονται κάποιες εκδηλώσεις, αλλά δεν είναι επισκέψεις να πεις θα πάω, θα δώσω 3 ευρώ και θα μπω μέσα. Μόνο για εκδηλώσεις, το ανοίγουν μόνο σε εκδηλώσεις. Και πραγματικά μας έκανε εντύπωση ο όγκος του, αλλά και το πώς έδαινε με το τοπίο του λιμανιού και της παράλιας ζώνης. Επόμενη φωτογραφία, εδώ είναι το λιμάνι της Βάρνας, είναι εμπορικό λιμάνι. Εγώ, επειδή τυχαία να διακοινώνει ναυτικούς σε αυτήν τη δουλειά μου, τα 3 στα 10 εισιτήρια είναι για τη Βάρνα, έτσι, ή για την Κωνσταντζα. Όλοι εκεί πέρα πάνε. Μ' αρέσει να παίζω γενικά με το φακό, να βγάζω selfie, όπως εδώ, ας πούμε, αυτές τις ωραίες κυρίες. Σ' αρέσει, κουμπάρε. Ωραία, η παραλία ζώνη έχει και μερικά μαγαζάκια που μπορείς να αγοράσεις διάφορα μπιχλιμπίδια. Το λιμάνι βέβαια, όπως είπαμε πριν, έχει τζαμιά από τους Οθωμανούς, η ελληνική εκκλησία που θα δείτε μετά, όπως αυτή εδώ πέρα. Γενικά είναι μια πολυπολιτισμική πόλη που έχει στοιχεία από Ρωμαίους, Έλληνες και Οθωμανούς, όπως και οι περισσότερες περιοχές. Όπως βλέπετε έχει πεζόδρομους πεντακάθαρους, αυτό μας έκανε τρομερή εντύπωση. Ο κόσμος είναι χαρούμενος, περάει ωραία, το φαγητό οικονομικό, τότε τουλάχιστον. Γενικά περάσαμε όμορφα στην Κωνσταντζα. Αυτό είναι ένα κτίριο, ίσως ήταν η μόνη παραφωνία στην πόλη. Ήταν κοντά στο λιμάνι και από την Κωνσταντζα συνεχίσαμε τη βόλτα μας για να προσεγγίσουμε λοιπόν την Τουλτσέα. Στην Τουλτσέα πιάμε έναν καφέ και αυτό που μας έκανε εντύπωση ήταν το μνημείο της Ανεξαρτησίας από τους Οθωμανούς, ένα επιβλητικό άγαλμα, ας το πούμε, μνημείο. Εγώ τρελάθηκα με τον αετό, θα καταλάβετε γιατί, γι' αυτό. Τρελάθηκα με αυτό, δηλαδή πρέπει να χάλασα, δεν ξέρω κι εγώ πόσα μεγαμπάιτ από τη μνήμη μου. Ήταν τρομερό αυτό. Εντάξει, το μνημείο στέκει περήφανο, ο κόσμος πάλεψε για να απελευθερωθεί από τους Οθωμανούς και ουσιαστικά σταματήσαμε για να δούμε αυτό εδώ το μνημείο που είναι και το πιο γνωστό της πόλης. Είναι η περηφάνεια του λαού απεικονίζεται δυστυχώς σε μνημεία. Τώρα όμως δεν απεικονίζεται πουθενά, μόνο στο Facebook. Λοιπόν, και από εκεί διανυκτερέψαμε στον Καλάτι, περνώντας με το φεριμποτάκι το ποτάμι, για να πάμε την επόμενη μέρα στον προορισμό μας. Αυτό είναι όπως σας έλεγε ο Γιάννης πριν, μιλάμε για χιλιόμετρα αυτό το πράγμα. Έβλεπες μόνο λιοτρόπια και ανεμογεννήτριες. Θες να πεις κάτι? Δεύτερη φωτογραφία. Δεύτερη. Λοιπόν... Ωραία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Ουκρανία. Φτάνουμε λοιπόν στον προορισμό μας. Παιδιά, κάναμε να περάσουμε τα σύνορα 3,5 ώρες. Εγώ, λόγω μιας φαρμακευτικής αγωγής που παίρνω για την καρδιά, πίεση, χολυστερίνη και τα γνωστά συναφή, μου ανοίξαν τη βαλίτσα, βλέπουν τα φάρμακα, παίρνουν το διαβατήριό μου και εξαφανίζονται. Περιμέναμε 2 ώρες. Αυτός ήταν έτοιμος. Έτοιμος, γιατί δεν ευριάζει πολύ, δεν είναι ευρικός καθόλου. Έτοιμος, δηλαδή θα μας δέναν, δεν φεύγαμε από εκεί ποτέ. Τέλος, μετά από 2,5 ώρες, αφού μάλλον μεταφράσαν τα φάρμακα, δεν ξέρω τι κάνανε, μας δώσαν το OK για να μπούμε στην χώρα. Οπότε αυτή είναι η είσοδος στην Ουκρανία που βλέπετε τώρα. Χαρούμενοι που μπήκαμε λοιπόν. Στη νότια πλευρά. Στη νότια, ναι. Έχετε μία εικόνα γιατί έχει πολλά περάσματα. Έχει 3 περάσματα. Πηγαίνοντας προς την Ουκρανία. Μιλάμε για το νότιο κομμάτι. Λοιπόν, και εκεί πέρα σταματήσαμε στο πρώτο αξιοθέατο της χώρας που είναι το φρούριο Άκερμαν. Είναι ένα μεσαιωνικό κτίριο του 13ου-14ου αιώνα, το οποίο, παιδιά, όπως βλέπετε είναι πένα. Πένα, δηλαδή δεν πληρώσαμε είσοδο, ήταν free τότε, αλλά είναι πένα. Οι άνθρωποι το έχουν συντηρήσει, σέβονται την ιστορία τους, δεν θέλω να πω κάτι άλλο, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, πραγματικά το ευχαριστηθήκαμε, ήταν υπέροχο, πεντακάθαρο, αλλά πλέον δεν είχαμε χρόνο να ασχοληθούμε πάρα πολύ, γιατί ο Οδυσσός μας καλούσε. Και εδώ η τρίτη φωτογραφία του κουμπάρου, να τα λέμε αυτά. Λοιπόν, στην είσοδο της Οδυσσού, φτάσαμε λοιπόν στη μικρή Ελλάδα, όπως την αναφέρουνε. Για πάμε στην επόμενη. Πανέμορφη πόλη, νεοκλασικά, πεζόδρομοι, απίστευτη παράλια ζώνη, υπέροχα πάρκα.
γενικά είναι μια ευχάριστη πόλη, σε κάνει να νιώθεις όμορφα εκεί πέρα. Και αυτή είναι μεγάλο λιμάνι, ο Οδυσσός, εμπορικό όπως βλέπετε και εδώ πέρα. Και εδώ είναι οι περίφημες σκάλες Ποτέμκιν, που ουσιαστικά δεν είναι το αρχικό τους όνομα, νομίζω Πριμόρσκι λεγόντουσαν. Αρχικά ήταν 200 σκαλοπάτια, είναι το σήμα καταδεθέν της πόλης που ενώνει ουσιαστικά την πόλη με το λιμάνι. Πλέον υπάρχουν 192 και είναι αφιερωμένα στο θωρηκτό Ποτέμκιν και στους ναύτες που πώς το λένε αυτό. Ναι, μωρέ, πες το εσύ αυτό να πούμε. Που στα γουστάρεις με τις ανταρσίες. Του συνεφίλ και των ανταρσιών. Λοιπόν, όλοι, είτε είναι κάποιος συνεφίλ είτε δεν είναι, είτε την έχει δει ταινία είτε δεν την έχει δει, ξέρει ότι υπάρχει ταινία του 1925, το θωρηκτό Ποτέμκιν. Έτσι. Το θωρηκτό Ποτέμκιν, λοιπόν, το έχει γυρίσει ο Άιζενστάιν το 1925. Είναι ασπρόμαυρη ταινία. Πρέπει να πω και εγώ τα δικά μου. Ναι, σε αυτά που σας αρέσουν. Είναι ασπρόμαυρη ταινία και βουβή ταινία. Μπράβο, ρε Γιάννη, ακριβώς. Αφού της εποχής του είναι, ρε. Εγώ μόνο Maiden, φιλέ. Ο Άιζενστάιν, λοιπόν, αναφέρεται στο σενάριο σε μία ανταρσία που έχει κάνει το πλήρωμα του θωρηκτού απέναντι στην τσαρική τότε Ρωσία και είναι μέσα στο θωρηκτό στο λιμάνι. Από την έξω πλευρά είναι οι τσαρικοί φρουρά και στρατιώτες που προσπαθούν να καταπνίξουν αυτή την τεράστια στάση. Αλλά όλος ο πληθυσμός της Οδυσσού υποστηρίζει την ναυτική ανταρσία και είναι ενάντιος στο ρωσικό καθεστώς. Και άρα λοιπόν όλη η ιστορία της ταινίας δείχνει όλο αυτό. Βεβαίως, να τα λέμε αυτά, αυτό έχει γίνει το 1905, είναι 20 χρόνια μετά η ταινία του Άιζενστάιν. Μία από τις χαρακτηριστικότερες σκηνές είναι τα σκαλιά, όπου δείχνει λοιπόν, και αυτή είναι η πιο χαρακτηριστική σκηνή, μία μητέρα με το cradle της, με το καροτσάκι του παιδιού της, του μωρού της, που προσπαθώντας να αποφύγει αυτή την στρατιωτική παναυσότητα, της φεύγει το καροτσάκι με το μωρό και τρέχει κάτω στα σκαλοπάτια, σε αυτά τα σκαλοπάτια, και είναι τραγικό. Βεβαίως, αυτό είναι ποιητική αδεία του Άιζενστάιν. Δεν έχει γίνει αυτή η σφαγή στα σκαλοπάτια αυτά, το Ποτέμκιν, αλλά θέλει να δηλώσει όλο αυτό. Και ένα τελευταίο συνεφίλ, και θα αφήσω τον Δημήτρη να πει κι άλλα, είναι ότι είναι η πρώτη φορά που παρουσιάζεται η τότε καταπληκτική κινηματογραφική τεχνική του μοντάζ. Πρώτη φορά τότε εμφανίζεται στον κινηματογράφο του παγκόσμιο το μοντάζ. Μέχρι τότε δεν υπήρχε. Αυτό. Συνέχεια. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Λοιπόν, πάμε στο σπίτι του Ρίγα Φεραίου, του Έλληνα διαφωτιστή, που έφτιαξε τη φιλική εταιρεία και βοήθησε στο να εξεγερθεί το ελληνικό έθνος, να απελευθερωθεί από τους Οθωμανούς κλπ. Εκεί ήταν εξόριστος ο Ρίγας Φεραίος. Δυστυχώς πήγαμε εκεί πέρα, ήταν κλειστό το σπίτι την Κυριακή που φτάσαμε, δεν το είδαμε μέσα. Λένε ότι έχει πάρα πολλά έγγραφα, ντοκουμέντα, στοιχεία της τότε εποχής. Είναι ένα μικρό μουσείο, λαογραφικό εγώ θα το έλεγα κυρίως. Και αν ποτέ βρεθείτε όταν τελειώσει η μάστιγα του πολέμου, νομίζω ότι αξίζει να το γνωρίσετε. Απ' έξω είναι συντηρημένο, όπως βλέπετε, νομίζω είναι και η πρεσβεία εκεί πέρα. Ήταν και η πρεσβεία εκεί πέρα. Ακριβώς. Ουσιαστικά η πολιτιστική κληρονομιά της Οδυσσού είναι τεράστια και το ελληνικό στοιχείο, επειδή ήταν πάρα πολύ έντονο, μας έχουν αφιερώσει μέχρι και πάρκα. Βλέπετε. Το ελληνικό πάρκο ασκευάστηκε δαπάνη της οικογένειας του Έλληνα ευεργέτη κλπ. Τους σέβονται πάρα πολύ τους Έλληνες, οι Ουκρανοί εκεί πέρα. Η ζωή στην Οδυσσό είναι απίστευτη. Είτε είναι νύχτα είτε είναι μέρα, περνάς υπέροχα. Τουλάχιστον με τον Γιάννη το ευχαριστηθήκαμε από μπαρ, φαγητό, εστιατόρια, street food. Δεν θέλω να λέω για το φαγητό, είμαι χοντρός. Λοιπόν, η παράλια ζώνη είναι πάρα πολύ ωραία να περπατήσεις, έχει και εκεί διάφορα αγάλματα. Έχουν, κοιτάξτε τώρα εδώ, ελληνικού στυλ κτίριο. Για προχωρά λίγο πιο παρακάτω. Στόπ εκεί. Λοιπόν, και τώρα λοιπόν αφήνουμε
πολιτιστική Οδυσσό και πηγαίνουμε... γιατί δεν θα ξαναγυρίσουμε προς τα πίσω. Να πούμε ότι μας άρεσε τόσο πολύ ο Οδυσσός που ανεβήκαμε στο βορρά και μετά ξανακατεβαίνοντας, ενώ είχαμε την επιλογή να φύγουμε με άλλο δρόμο, με άλλη διαδρομή προς... Δεν μπήκαμε από υπερδυνιστρία για να το κόψουμε, ξαναπήγαμε στην Οδυσσό. Ξαναμείναμε στην Οδυσσό άλλο ένα βράδυ, γιατί ήταν πραγματικά απίστευτη η εμπειρία που είχαμε από την πόλη. Λοιπόν, 600 χιλιόμετρα περίπου απέχει η Οδυσσός από το Κίεβο και είναι αυτό το πράγμα που βλέπετε, παιδιά. Μιλάμε για βαρεμάρα τώρα. Περίμενε λίγο, Ράνια μου. Βαρεμάρα, 40 βαθμοί και ευθείες. Τραγικό. Και BMW, να βγαίνει από κάτω χαμός. Λοιπόν, δεν μιλάμε τώρα για το Μοτογκούτσι. Το Μοτογκούτσι, οκ. Το Μοτογκούτσι τα άσπαγε. Λοιπόν, φτάνουμε λοιπόν στο Κίεβο, τον τελικό προορισμό ουσιαστικά, την μητέρα των πόλεων της Σοβιετικής Ένωσης. Πραγματικά πρόκειται για μια πάρα πολύ όμορφη πόλη, γεμάτη πάρκα. Εντύπωση κάνει η πλατεία Ανεξαρτησίας με τα υπέροχα χρυσά αγάλματά της. Έχει πάρα πολλές εκκλησίες όπως της Αγίας Σοφίας ή της Λαύρας του Κιέβου που είναι χρυσότρουλες. Αλλά οι εξήλινες όπως βλέπετε. Έχει γενικά διάφορα έτσι, μοτίβα αρχιτεκτονικά. Αυτό είναι στην πλατεία Ανεξαρτησίας της οδός της. Άλλο κομμάτι είναι... Να λέμε ίσως, λέω τώρα μια παρένθεση, να χρησιμοποιούμε με μια μικρή επιφύλαξη το παρόντα χρόνο. Έχει. Μπορεί να είναι όλα αυτά είχε. Δεν ξέρουμε. Δεν γνωρίζουμε πώς είναι πλέον αυτά τα πράγματα πλέον. Έτσι δεν γνωρίζουμε. Λοιπόν, απίστευτη. Πάθαν πολλές ζημιές οι άνθρωποι. Λόγω του πολέμου, αλλά ναι, ενδεχομένως να πρέπει να χρησιμοποιούμε το είχε. Λοιπόν, όπως βλέπετε δουλεύαν όλα, ήταν απίστευτα. Η πόλη στην εντέλεια, πεντακάθαρα. Βέβαια είχαμε μια περίπτωση που να μας κλέψουν, να κλέψουν το Γιάννη κάτι, να το πω όπως λέει Λατινοπούλου, να το πω όπως είναι. Κάτι Ρωμά. Λοιπόν, πήγαν να κλέψουν το Γιάννη και γίναμε στην πλατεία, έγινε χαμός τέλος πάντων. Ευτυχώς δεν μας έχουν κλέψει. Ναι, εντάξει, ήταν τραγικό αυτό. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με τους Ουκρανούς, ούτε με την πόλη. Λοιπόν, το πάρκο είναι γεμάτο αγάλματα που αναπαριστούν μάχες της εποχής της δεκαετίας του 1910, νομίζω, από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έχει άρματα παλιά ζωγραφισμένα στα χρώματα της Ουκρανίας και βέβαια το άγαλμα της μητέρας πατρίδας, ένα τεράστιο άγαλμα, αυτό εδώ, είναι πάρα πολύ πληθυντικό, παιδιά, να το βλέπεις. Το οποίο φαίνεται από όλη την πόλη. Από όλη την πόλη το βλέπεις, είναι τρομερό. Και νομίζω ότι στις περισσότερες μεγάλες ρώσικες πόλεις, Σοβιετικής Ένωσης μάλλον, υπήρχε ένα αντίστοιχο άγαλμα. Έχω δει και στην Αρμενία το ίδιο, ξέρω εγώ. Ναι, όπου έχει υποθεί, να το πούμε λίγο αυτό, γιατί είναι χαρακτηριστικό. Αν δεις ένα κλικ στην προηγούμενη, θα δεις την ασπίδα πάνω δεξιά, ότι έχει το σύμβολο της Σοβιετικής Ένωσης και γι' αυτό, επειδή είναι τρομερά επιβλητικό αυτό το άγαλμα της μητέρας πατρίδας και το έχουν περιπολού οι Ουκρανοί, με αυτό είχαν πάντα πρόβλημα και μιλάμε τώρα και πρώτου πολέμου, έτσι. Δηλαδή πάντα υπήρχαν, αν το διαβάσετε, τρομερές ενστάσεις και θέλανε να δούνε πώς θα μπορούσαν να αποδείξουν την ιστορία τους σε τόσο έντονα συμβολικά μνημεία με την Σοβιετική Ένωση. Δυστυχώς τώρα αυτό που είπαμε πριν δεν ξέρουμε στην κατάσταση είναι η πόλη, γιατί έχει βομβαρδιστεί αρκετά από τους Ρώσους. Ευελπιστώ πραγματικά να επανέλθει σε αυτούς τους ρυθμούς, γιατί είναι ένας προορισμός που αξίζει 100% να επισκεφτείτε. Δεν ξέρω αν έχει πάει κάποιος από εσάς, αλλά το Κίεβο είναι πραγματικά πανέμορφο και είναι όντως η μητέρα των πόλεων. Επειδή έχω πάει και στην Αγία Πετρούπολη και στη Μόσχα, είναι τελείως διαφορετικό. Έχει μια κουλτούρα δική του τέλος πάντων. Πάμε στην επόμενη. Και τώρα εδώ λοιπόν παύση. Στο Τσερνόμπιλ δεν πήγα με τη μοτοσυκλέτα μου, απαγορεύεται αυτό το πράγμα. Πρέπει να πας με εξειδικευμένους tour operators. Το κόστος του εισιτηρίου, ας το πούμε, του πακέτου εξαρτάται από τις παροχές που σου δίνουν. Δηλαδή ξεκινάει από 100-120 ευρώ και μπορεί να φτάσει μέχρι και 500 με παράνομα κομμάτια μέσα. Σε αφήνουν παράνομα να μείνεις το βράδυ κλπ. Εγώ κλείσα ένα πακετάκι με 120 ευρώ για να επισκεφτώ λοιπόν το σημείο 0 της ανθρωπότητας κατ' εμέ. Και θα δούμε ένα βιντεάκι τώρα που επιμελήθηκε ο φίλος μου ο Μάνος Ολιανόπουλος, όσοι γνωρίζετε το Dripment, για να πάρετε μια εικόνα λίγο πιο ζωντανή πέρα των φωτογραφιών και θα συνεχίσουμε την περιγραφή του Τσερνόμπιλ μετά. Επόμενη, εντάξει, ο ήχος δεν ακούγεται. Έχει ήχο, αλλά... Sorry. Το κλείσα. Εντάξει, τώρα δεν...
Μουσική έχει, μην φανταστείτε. Εντάξει. Αυτό είναι μέσα στην πόλη του Πρίπιατ. Σκεφτείτε ότι ήταν η πιο σύγχρονη πόλη της Σοβιετικής Ένωσης. Είχε τα πάντα, ήταν ένα απίστευτο οικοδομικό μέρος, δηλαδή... δεν ξέρω τι κάνει. Κάνε εσύ τη δουλειά σου εκεί και ας το κάνει. Άνοιξε. Όπως βλέπετε, είναι όλα παρατημένα στη στιγμή, δηλαδή. Οι άνθρωποι έγινε το μπαμ και τους μαζέψαν και φύγανε. Δεν προλάβαν να κάνουν τίποτα. Εδώ είναι ο μετρητής. Ναι, είναι κάποιες εικόνες. Είναι το Luna Park εδώ, το οποίο είναι το σήμα κατά τεθέν του Πρίπιατ. Φανταστείτε ότι το πρωί διασκεδάζανε και το βράδυ φύγανε. Ξενοδοχεία, νοσοκομεία, οδεία, σχολεία, κατοικίες. Πρόκειται για μια φοβερή πόλη, άρτια δομημένη, η οποία εν μία νυχτή εκενώθηκε. Οι άνθρωποι έφεσαν τα πράγματά τους εκεί πέρα και απλά φύγαν με την ελπίδα, γιατί έτσι τους είχαν πει, ότι θα γυρίσουν πίσω. Καλά, η φύση οργιάζει, είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Να ξέρεις ότι εκεί πέρα πριν από κάποια χρόνια έγινε ένα τεράστιο μπαμ. Και η φύση οργιάζει. Εδώ βλέπετε το θόλο, το μνημείο για τους πεσόντες, κάποιοι άλλοι αντιδραστήρες που δουλεύουν. Είναι όλα παλιά, με τέτοια κυκλοφορείς. Υπάρχουν ζώα πλέον στα δάση, ενώ δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Έχουν εμφανιστεί λύκοι, έχουν εμφανιστεί περίεργοι σκύλοι. Αυτό είναι το ραντάρ Ντούγκα, για το οποίο θα μιλήσουμε αργότερα, ο τρυποκάριδος. Και εδώ είναι ο φίλος μου ο Μάνος, την ώρα που μπαίνει στο εστιατόριο, μας ελέγχαν για τη ραδιενέργεια, για να πάμε να φάμε κάτι το οποίο έμοιαζε με φαγητό. Δεν ξέρω τι ήτανε. Το έφαγα βέβαια, αλλά οκ. Λοιπόν, και πήραμε το δρόμο της επιστροφής με τέτοια λεωφοριάκια μέχρι να μας πάνε στους tour operators για να συνεχίσουμε την επιστροφή προς το Κίεβο. Λοιπόν, τι να πούμε για το Τσερνόμπιλ. Εδώ είναι το checkpoint. Είναι σαν να μπαίνεις σε μία άλλη χώρα. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, μας ελέγχανε κάθε 3 χιλιόμετρα. Ελέγχανε τι φοράγαμε, αν είχαμε κάμερες, αν είχαμε drone, αν. Τέλος πάντων, διαβατήρια φυσικά. Μας δίνανε μετρητές για τη ραδιενέργεια. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Λοιπόν, αυτό είναι το άγαλμα του Άγγελου της Κολάσεως, αφιερωμένο στο μπαμ που έγινε την 26η Απριλίου του 1986, όταν κατά τη διάρκεια ενός πειράματος, όπως είπαμε πριν, ασφαλείας, απενεργοποίησαν τον αντιδραστήρα, με αποτέλεσμα αυτός να πάθει ταράκουλο. Δεν ξέρανε για ποιο λόγο έγινε αυτό το πράγμα τότε και να εκραγεί, με αποτέλεσμα να βγουν στην ατμόσφαιρα πάρα πολλά ραδιενεργά υλικά, τα οποία έφτασαν, φανταστείτε, μέχρι την Νορβηγία, βόρεια, κάλυψαν όλη την κεντρική Ευρώπη, έφτασαν πάρα πολύ μέχρι τη Λάρισα και άγγισαν φυσικά και την Αττική. Κάτω αριστερά, συγγνώμη διακόπτω, κάτω αριστερά, στη μέση αριστερά βλέπετε το θόλο. Είναι ο θόλος αυτός, ναι. Που ίσως να ξέρετε. Αυτό το περίβλημα, το μεγάλο που βλέπετε, είναι η νέα σαρκοφάγος. Μέσα σε αυτήν είναι η παλιά σαρκοφάγος που είχαν φτιάξει τότε για να μπορέσουν να περιορίσουν την ραδιενέργεια, η οποία όμως μέσα εσωτερική σαρκοφάγος είχε πολύ λιγότερο χρόνο ζωής, και επειδή θα άρχισε να καταραίει και άρα θα είχαμε τα ίδια προβλήματα, χτίσανε, και μάλιστα όχι η Ουκρανία, είναι σημαντικό αυτό να το πούμε, χτίστηκε με διεθνή funding από όλες τις χώρες της Ευρώπης η νέα σαρκοφάγος, που είναι αυτή η μεγάλη, η οποία απλώς καλύπτει την εσωτερική σαρκοφάγο για να αντέξει για τα επόμενα άλλα 200 χρόνια. Και για να συμπληρώσω το Γιάννη, αντέχει 100 χρόνια αυτή η σαρκοφάγος. Είναι το μεγαλύτερο οικοδόμημα που κινήθηκε σε ράγες, γιατί αυτό το σύρανε για να την καλύψουν. Και δυστυχώς οι Ρώσοι το βομβάρδισαν. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει αυτό. Ρίξαν 2-3 ντρόουν πάνω. Δεν έχουμε μάθει τη ζημιά γίνει εκεί πέρα, γιατί η ραδιενέργεια που βγαίνει στην ατμόσφαιρα δεν σταματάει. Αυτό δεν σταματάει ποτέ. Θα είναι για χιλιάδες χρόνια εκεί πέρα αυτό το πράγμα. Το λεγόμενο πόδι του ελέφαντα, αν έχετε ακούσει. Λοιπόν, αυτός είναι ο θόλος λοιπόν που είπε ο Γιάννης. Η επόμενη φωτογραφία είναι το Πρίπιατ, η είσοδος στην πόλη. Αυτή είναι η είσοδος που είχε τότε, δεν το κάνανε μετά αυτό το μνημείο. Εδώ έχει ένα μνημείο για τους πυροσβέστες που δώσανε μάχη όταν έγινε η έκρηξη στον αντιδραστήρα 4. Εδώ μας δείχνει ο πράκτορας πώς ήταν παλιά το σινεμά και πώς είναι τώρα, έτσι. Η κλασική φωτογραφία του τροχού στο Luna Park. Είναι πραγματικά σοκαριστικό αυτό το πράγμα. Είναι, είπαμε, σαν να σταμάτησε, σαν να βλέπεις ταινία επιστημονικής φαντασίας, όπως και τα αυτοκινητάκια.
Εντάξει, αυτή η μάσκα με είχε σοκάρει, δηλαδή την είχα δει μέσα σε ένα νοσοκομείο και λέω πω, φαντάσου τι τράβηξαν οι άνθρωποι. Το νοσοκομείο που λέγαμε, ένα οδείο, είναι όλα παρατημένα, αφημένα όπως ήταν τότε αφού έφυγαν και τους μαζέψανε. Εδώ αυτό το αυτοκινητάκι, παιδιά, δεν φαίνεται στη φωτογραφία δυστυχώς, έχει φυτρώσει πάνω σε ένα δέντρο, το έχει σηκώσει το δέντρο. Μετράγαμε την ραδιενέργεια με τους μετρητές που μας είχαν δώσει. Πώς το λένε, κιλομπεκερέλ, πώς λέγεται αυτό? Κάπως έτσι λέγεται. Γιατί συνέχεια. Όσο πιο χαμηλά πας στο έδαφος, έχει ραδιενέργεια. Όσο σηκώνεσαι, μειώνεται. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Εν τω μεταξύ, τα παπούτσια μας τα πλύναμε. Δεν μπορούσαμε να περπατήσουμε και να μπούμε στα μάξι. Επειδή πατάς κάτω, μας απαγορεύαν να κάτσουμε. Απαγορεύεται, λέει, να κάτσεις κάτω. Κιλομπεκερέλ, καλά δεν το πω. Μπεκερέλ. Λοιπόν, απαγορεύονταν να κάνουμε οτιδήποτε, δεν πιάναμε αντικείμενα, απαγορευότανε. Γιατί φαντάσου τώρα, Ιάκωβε, τι γίνεται εκεί πέρα, έτσι. Και εμείς απλά, τουριστικός προορισμός. Άλλος ένα μετρητής, και κοιτάξτε τώρα τα σπίτια, τα έχει φάει η φύση στην κυριολεξία. Δηλαδή βγαίνανε δέντρα μέσα από τα παράθυρα, ήταν τρομερό. Εδώ μέναν οι άνθρωποι, ήταν χωριό κανονικά. Αν θυμάμαι καλά, 27 χωριά είχε εκεί πέρα, τα οποία διαλύθηκαν όλα. Αυτό το όχημα το είχαν φτιάξει οι Σοβιετικοί τότε που γινόταν η μάχη για το διάστημα, για να πάνε στη σελήνη πρώτη. Λοιπόν, χρησιμοποιήθηκε για να βγάλουν ραδιενεργά υλικά από τον αντιδραστήρα. Όπως και αυτό το όχημα. Βλέπετε ότι έχει μια οπτική έτσι λίγο διαστημική. Λοιπόν, όπως και ό,τι βλέπετε πίσω, χρησιμοποιήθηκαν για να καθαρίσουν τα κατάλοιπα του αντιδραστήρα. Αυτή είναι η πιο τοξική λίμνη στον κόσμο. Έχει μέσα, δεν ξέρω και εγώ πόσα αυτοκίνητα πεταμένα, και φυσικά το νερό αυτό είναι τούμπανο. Το πίνεις. Ψάρι δεν θα έχει. Ψάρι, δράκους έχει εκεί πέρα. Λοιπόν, και φτάνουμε λοιπόν στο τελευταίο κομμάτι του Τσερνόμπιλ. Το ραντάρ Ντούγκα. Οι Ρώσοι, όπως γνωρίζετε, είχαν τρομερή τεχνολογία. Αυτός είναι ο γνωστός τρυποκάριδος. Είναι εκατοντάδες μέτρα αυτή η κατασκευή. Λοιπόν, αυτό τι έκανε? Έστελνε κάποια σήματα στην ιονόσφαιρα που πάλλονταν, και αν ένιωθε ότι από κάπου υπήρχε κάποιος πύραυλος, διακόπονταν αυτό το σήμα. Οπότε έδινε 8 λεπτά στους Σοβιετικούς να προετοιμαστούν για να ή καταρρίψουν τον πύραυλο ή να ρίξουν κάτι άλλο στους ίδιους. Λοιπόν, κόστισε δισεκατομμύρια ρούβλια αυτό το πράγμα. Φυσικά δεν δουλεύει πλέον. Είναι σαν, αξιοθέατο. Και ο λόγος που το φτιάξανε στο Τσερνόμπιλ κοντά, ποιος μπορεί να είναι, τι φαντάζεστε? Πέραν της ασφάλειας. Η ενέργεια που απαιτούνταν, παιδιά, δεν το σήκωνε με τίποτα. Έπρεπε να ήταν κοντά στον πυρηνικό σταθμό για να λειτουργεί αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και αυτό σε μία νύχτα έκλεισε, όπως καταλαβαίνετε. Απλά είναι επιβλητικό, πάρα πολύ επιβλητικό. Είναι 70 μέτρα ύψος αυτό το πράγμα και πηγαίνει, λες, τι κάνουν οι άνθρωποι. Και με τον τρυποκάριδο, ουσιαστικά κλείνει η επίσκεψή μου στο Τσερνόμπιλ. Είναι πραγματικά ένας προορισμός θάρρους. Θα μου πείτε, γιατί πήγες να φάρεις ραδιενέργεια? Ο κουμπάρος έχει μυαλό, εσύ δεν έχεις. Παιδιά, σας είπα, ήταν, φίλε, σεβασμό στον καλεσμένο. Έχεις. Έτσι. Κάνει αυτό το χαιρέτησε χθες, εσύ. Εγώ που με πήγα παλιά με την Παρασκευή, είσαι κιόλας. Λοιπόν, τελειώνοντας το διπορικό εκεί πέρα, στο πούμε, αυτό που πραγματικά θέλω να ευχηθώ είναι να λήξει αυτή η βλακεία του πολέμου. Γιατί πραγματικά δεν έχει κανένα νόημα να σκοτώνεται κόσμο για συμφέροντα. Εδώ με τη βοήθεια του AI, όπως καταλαβαίνετε, έφτιαξα μια φωτογραφία στο Photoshop. Είμαι άντρας, φίλε. Πόλεμος, εμείς, ελπίδα και επιστροφή στη βάση. Δηλαδή, και πραγματικά θέλουμε αυτό το πράγμα να τελειώνει οπουδήποτε στον κόσμο, όχι μόνο για να ταξιδεύουμε ελεύθερα, γιατί δεν υπάρχει λόγος να γίνονται αυτά τα πράγματα. Είναι καθαρά συμφέροντα, το ξέρετε όλοι, ειδικά εκεί πέρα. Και αυτοί οι άνθρωποι ταλαιπωριούνται. Και δεν μιλάμε για τις μεγάλες πόλεις, μιλάμε για τα χωριά όπου η κατάσταση είναι τραγική. Αυτά από εμάς. Ήταν ένα πολύ όμορφο διπορικό που το ευχαριστηθήκαμε το 2019. Είναι από τα καλύτερα ταξίδια που έχω κάνει. Και αν ξανανοίξει αυτή η χώρα θα ξαναπάω, ναι. Συγγνώμη, χιλιόμετρα να φτάσει. Περίπου 5.800 χιλιόμετρα κάναμε συνολικά. Δεν είναι πολλά. Δεν είναι πολλά. Είναι λογικά χιλιόμετρα. Γιατί κάναμε βολτούλες. Εκεί το BMW πιάσε τα 140.000 χιλιόμετρα και μετά πουλήθηκε. Η καλύτερη μοτοσυκλέτα μακράν που είχα, τώρα αυτό το λέω με πλήρη συνείδηση,
Η καλύτερη ταξιδιωτική μοτοσυκλέτα. Γι' αυτό το λέει έτσι. Απλά ο κουμπάρος ερχόταν από κοντά με αυτό εκεί. Τώρα, τέλος πάντων. Αντί να δει το μοτοπούσι που πάει ακόμα, το BMW κάθεται και συζητάει. Το καλοκαίρι πηγαίνουμε στην Προβυγγία και μου έχει δώσει η Suzuki ένα Vestrom 1050 κούτα. Γυάλιζε φίλε, προβολής, αυτό εκείνο και έχει παρκάρει την μπουρούχα δίπλα και πάνε κάτι γέροι και κάθονται έτσι. Τι κάνετε ρε, τους λέω ελληνικά τώρα, ο γέλαγε αυτός. Ρε αυτό κοιτάτε, με κοιτάγανε. Είναι φίλε, πώς τα λένε αυτά, αρχαιοκάπηλος. Διαφορετικά.